στη Θεσσαλονίκη και σήμερα το δυναμικό της ελληνικής ομάδας διάσωσης των εθελοντών αριθμεί σε 4.000 ανθρώπους, άνδρες και γυναίκες, σε 32 παραρτήματα σε όλη την Ελλάδα. Ένα έργο το οποίο στο ενεργητικό της έχει πάρα πολλές παρουσίες, σχεδόν όλες όσες έχουν χαραχθεί στις μνήμες όλων των ανθρώπων αυτού του πλανήτη. Επιχειρήσεις που δεν έλειψε η ελληνική ομάδα διάσωσης είναι πολλές. Επιγραμματικά, για να δείτε ποιοι είναι οι εθελοντές μας, θυμάστε το σεισμό στο Αίγυο, την πτώση του Γιάκοβλευ, το βομβαρδισμό στη Σερβία, στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, το σεισμό στο Μαρόκο, στην Αλγερία, στο Λούσιο ποταμό, τις φωτιές Κασάνδρας της Αθήνας και της Χαλκιδικής, το Σάμινα που βούλιαξε, το Σινούκ που έπεσε με τον Πατριάρχη, το Αφγανιστάν, το τσουνάμι στην Ινδονησία, στη Γάζα την ανθρωπιστική μας και τώρα η πρώτη στην Αϊτή, σηκώνοντας ψηλά τη σημαία την ελληνική και κάνοντας υπερήφανους όλους τους Έλληνες στον πλανήτη. Είναι ένα έργο για το οποίο είμαστε υπερήφανοι, γιατί γίνεται βασιζόμενοι και υπηρετώντας την ιδέα του εθελοντισμού, και είναι ένα έργο που έχει παίξει και ένα ρόλο που αύξησε σε όλο τον πλανήτη τα ποσοστά του φιλελληνισμού για την μικρή μας αυτή χώρα που όλοι υπεραγαπούμε. Αυτό που κάναμε στην Αϊτή και όπου αλλού έχουμε επιχειρήσει είναι αυτό το διασωστικό κομμάτι της ελληνικής ομάδας διάσωσης. Υπάρχει όμως και το ανθρωπιστικό, το οποίο ξεκινάει τώρα. Η ελληνική ομάδα διάσωσης και οι εθελοντές της σε 15 περίπου μέρες θα ξαναμεταβούν στην Αϊτή, όπου ο σκοπός μας είναι να βρούμε δομές ασφάλειας για τα παιδάκια αυτά εκεί, τα οποία έχουν χάσει τους γονείς τους και είναι τραυματισμένα, δομές όπου θα τους παρέχουμε και ιατρική και ψυχολογική υποστήριξη. Θα κατασκευάσουμε λοιπόν ένα μεγάλο χώρο, ένα ορφανοτροφείο, όπου θα στεγάσουμε αυτά τα παιδάκια για όσο χρόνο χρειαστεί, και σε αυτό το κτίριο θα κυματίζει η ελληνική σημαία και σε εκείνο το σημείο στην Αϊτή. Όλα αυτά όμως δεν μπορούν να υλοποιηθούν αν δεν υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι σαν τον κύριο Λιμπέρη ευαισθητοποιημένοι να μας βραβεύει και να μας δίνει την κινητήριο αυτή δύναμη, και αν δεν υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι και κάποιοι φορείς οι οποίοι βάζουν το χέρι βαθιά στην τσέπη για να μας στείλουν εκεί που πρέπει, όπως είναι η Κοσμοτέ, η Jet Oil και η Aegean Air. Τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα και πρέπει να γνωρίζετε ότι ένας εθελοντής χωρίς τη συνεργασία ενός ιδιωτικού φορέα και τη χρηματοδότηση δεν μπορεί να υλοποιήσει τον όνειρό του και το έργο του. Στη συγκεκριμένη αποστολή μας στην Αϊτή πήγαμε οι μόνοι από την Ελλάδα και όσο πιο γρήγορα γινότανε, γιατί βρέθηκε ένας τέτοιος ευαισθητοποιημένος άνθρωπος. Τιμή μας που είναι από την πόλη μας στη Θεσσαλονίκη, είναι μια 48χρονη γυναίκα επιχειρηματίας με την εταιρεία της Σίκος, η Έλενα Αμβροσιάδου, όπου χωρίς να πει δεύτερη κουβέντα κάλυψε όλα τα έξοδα και μάλιστα ζήτησε να συμμετέχει και αυτή στην αποστολή. Για λόγους ασφαλείας δεν το δεχτήκαμε, γιατί ήταν η πρώτη αποστολή εκεί. Περιμένει όμως την έγκρισή μας για να συμμετέχει στην επόμενη. Η ελληνική ομάδα διάσωσης, φίλοι μου Έλληνες, να είστε υπερήφανοι, γιατί εμείς όταν κάπου κάποιος πονάει, οι εθελοντές μας υποφέρουν. Και έτσι ψάχνουμε να βρούμε έναν τρόπο να πάψουμε να υποφέρουμε. Γι' αυτό, επειδή
οι προσπάθειές μας έχουν τη βάση στο συναίσθημα, έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα. Και επειδή μιλάω για συναίσθημα, σε αυτή μας την προσπάθεια 30 χρόνων, επειδή μιλάω για συναίσθημα, η ελληνική ομάδα διάσωσης δεν ξεχνάει. Θα μου επιτρέψετε αυτήν την επιβράβευση για μια επιτυχία που έγινε πολύ συλλογική και συντονισμένη από όλα τα 32 παραρτήματα και από όλους τους ανθρώπους που μείνανε πίσω εκτός το δεκαμελές κλιμάκιο που επιχείρησε εκεί, να την αφιερώσουμε σε δύο ανθρώπους που από την οικογένεια της ελληνικής ομάδας διάσωσης λείπουνε και θα λείπουνε, αλλά δεν θα σβήσουνε από το μυαλό μας. Είναι ο Χρήστος ο Μπαρούχας από την Αθήνα, που έχει αφήσει την τελευταία του πνοή στα Ιμαλάια, προσπαθώντας να πάει τη σημαία της Ελλάδος στην ψηλότερη κορφή του κόσμου, και τον Κώστα τον Μικοτζίδη, τον συνάδελφό μου και συνεκπαιδευτή μου, ο οποίος άφησε την τελευταία του πνοή 4 χρόνια πριν, σαν σήμερα 2 Δευτέρου του 2006. Κώστα και Χρήστο, σε τιμόμαστε για πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη τιμή που μας κάνατε εκ μέρους όλων των εθελοντών της ελληνικής ομάδας διάσωσης. Θα ήθελα εμείς από τη μεριά μας να καλέσω τον φίλο μου τον Αντώνη τον Λιμπέρη να του δώσουμε κάτι να θυμάται την ομάδα. Είναι απλά πράγματα, αλλά αυτό το μπλουζάκι είναι τιμημένο, φίλε μου Αντώνη, γιατί δεν δίνεται σε κανέναν εκτός αν δεν είναι φίλος και υποστηρικτής της οργάνωσης. Είναι μπλουζάκι της ελληνικής ομάδας διάσωσης. Επίσης, είναι ένα βιβλίο που έχει γράψει ο φίλος μου Απόστολος Οδέδας, που συνεπιχειρήσαμε και στη Ρικομέξ μαζί και στην Τουρκία μαζί. Είναι ένα βιβλίο και ο τίτλος του είναι «Το παν είναι να θέλεις». Όλα εκεί βασίζονται. Είναι ο φίλος μου ο Οδέδας, ο Απόστολος, που ήταν και αρχηγός αποστολής στην ΑΕΤ. Ευχαριστώ, φίλε μου Αντώνη. Να είστε όλοι καλά. Είμαστε πραγματικά περήφανοι όλοι. Νομίζω εκφράζω όλους σας να συνεχίσετε αυτή την προσπάθεια, αυτόν τον αγώνα, να είστε πρότυπο και για τις νεότερες γενιές, να υπάρχουν ακόμη περισσότεροι εθελοντές, να βοηθούν τους αδύναμους. Συγχαρητήρια. Πάμε τώρα στο